Τι, το φτιάξαμε? Μια χαρά, όλα. Τι πρόβλημα είχε? Τίποτα, μια ασφαλιούλα έχει καεί. Να, εδώ πέρα την αλλάξαμε, δεν ξέρω αν ξέρεις από ηλεκτρολογικά. Πόσο στοιχίζει αυτό? Ο πίνακας. Όχι, ο πίνακας πολύ. Εσύ πώς θα τα πάρεις γι' αυτό? Δεν έχει λεφτά, Μπορείς να. Θα σου κάνω ένα άλλο με λεφτά, μιας και αν μου δίνεις λεφτά. Ναι, για πες. Λοιπόν, θέλω να παρακολουθείς καλά όμως. Ναι. Πόσες φορές το δίπλο θα θυμάσαι? Περίπου. 7, 8. Μέχρι 7 διπλό ένα χαρτονόμισμα, εγώ το δίπλωσα 4. Τι χρώμα είναι το 5 ευρώ? Αν είναι δυνατόν, παιδιά, να το. Βρήκαμε τη λύση για το οικονομικό μας πρόβλημα. Εδώ είναι ο ηλεκτρολόγος μας. Φοβερό, Μπορείς αυτό να το κάνεις 500 ευρώ, δηλαδή σιγά-σιγά. Συνέχεια να βγάλει. Ναι, αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Φυσικά θα συνεργαστούμε. Τα λιράκια όμως έχω εδώ που τα λέω. Α, έχεις τώρα τα λιράκια. Πριν που σου είπα δεν είχες, λυπάμαι, τα λιράκια σε ήταν. Λοιπόν, να ξεκινήσω. Αυτή είναι η αμοιβή μου για τον πίνακα. Δεν χρειάζεται να δώσεις τίποτα. Μια και τα πήγες πάρα πολύ καλά, δεν μπαίνεις και μέσα στην επιτροπή. Να τα ρίξεις. Με λένε Νίκο. Ασχολείσαι επαγγελματικά με τα μαγικά? Ασχολούμαι με τα μαγικά από τα 14, επαγγελματικά από τα 16. Και είμαι 23. Είμαι 23 τώρα. Η ιδέα είναι πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή στο ξεκίνημά της μας εντυπωσιάζει και μετά στην ανάπτυξή του με τα διάφορα περιστέρια που βγαίνουν είναι πάρα πολύ ωραίο. Νομίζω ότι το τέλος πάσχει. Περιμέναμε ότι κάτι άλλο θα γίνει και πού ξέρεις ότι δεν είναι κανένα πουλί να μας πετάξει τώρα για φινάλε? Έχετε κανένα πουλί έτοιμο? Αν περιλαμβάνει το ρεπερτόριο και το πέταγμα ενός πουλιού. Όχι. Αμέσως το πιάσε. Τέτοια όχι. Ευχαριστώ πολύ. Θα το έλεγα εγώ. Καλά, ό,τι τους βρίσκεται. Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα. Λυσάξατε με τα πουλιά. Τι να κάνουμε, αφού είναι αυτό το σοου πια. Λοιπόν, ένα μεγάλο ναι από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Και από μένα ναι, έχεις να σας ξαναδούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι και Κόπερφιλντ και Γιούρι Γκέλλερ μαζί. Ένα ναι και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά εντυπωσιάστε με. Ωραία τα πήγες, έτσι? Καλά τα πήγα, είχα πολύ άγχος, λίγο υδρότας βγήκε τελικά, αλλά εντάξει, πιστεύω ότι ήταν καλό. Για χαρά. Αφού άρχισε και τις 3. Για την επόμενη φορά θα προσπαθήσω να κάνω κάτι πιο δυνατό και πιο μαγικό από αυτό που είδατε.